Επόμενο επεισόδιο. Ο Τζίγκα και η ομάδα της Ιαπωνίας φτάνει στο ναό Μπέιλιν, όπου τους προσκάλεσε η ομάδα της Κίνας για να τη δουν να προπονείται. Εκεί γνωρίζουν τον αρχηγό Ντασάν, ο οποίος κάνει επίδειξη των δυνατοτήτων του. Προσκαλεί τον Τζίγκα να προπονηθεί. Η προπόνηση είναι εξαντλητική και ο Ντασάν προσκαλεί σε μάχη τον Τζίγκα. Ο Τζίγκα συμφωνεί και ο αγώνας αρχίζει. Ο Πίγασος επιτίθεται σκληρά και φαίνεται να επικρατεί, ενώ ο Ζουράφα εμφανίζεται πιο αδύναμος για την νίκη. Τα πράγματα αλλάζουν όταν η Μαντόκα καταλαβαίνει ότι ο Ζουράφα δεν μαθαίνει τίποτα από τις επιθέσεις του Πίγασου. Ο Τζίγκα κάνει την ειδική του κίνηση, την αστρική επίθεση, και ο Ντασάν αντεπιτίθεται με μια κίνηση που λέγεται κύμα θύελλας. Ο Μασαμούκε μπαίνει στη μάχη ρίχνοντας το μπέι του, το Ray Striker. Η είσοδος του Striker τους βγάζει όλους εκτός. Ο αγώνας τελειώνει χωρίς νικητή και ο Ντασάν φεύγει με τους συμπαίκτες του. Ο Μασαμούκε εξηγεί ότι νίκη στον αγώνα επειδή ο Ντασάν ξεγέλασε τον Τζίγκα ώστε να αποκαλύψει τη δύναμη της ειδικής του κίνησης πριν το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Ο Τζίγκα ζητά συγγνώμη για την απροσεξία του και ορκίζεται να ρίξει όλη του τη δύναμη στο τουρνουά. Ο τρίτος άνθρωπος. Γεια, φιλαράκο. Καλημέρα, Τζίγκι. Τι κάνουμε σήμερα, που θα πάμε, Πολύ καλή ερώτηση. Δεν ήρθαμε εδώ για τα αξιοθέατα. Ήρθαμε να πάρουμε μέρος στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Γεια, παιδιά. Λοιπόν, πού θα πάμε σήμερα? Τι θα κάνουμε? Είμαι τόσο ενθουσιασμένος. Γεια! Είναι εδώ, είναι εδώ, είναι εδώ, είναι εδώ! Ήρθε mail από τα κεντρικά της παγκόσμιας οργάνωσης Beyblade. Καλημέρα σε όλους. Εγώ είμαι, ναι, ο ένας και μοναδικός, ο αθάνατος... Οκ, ευχαριστούμε. Ακούστε, παιδιά, πρέπει να σας εξηγήσω τους κανόνες του παγκόσμιου πρωταθλήματος Beyblade που ξεκινάει σύντομα. Τώρα που το σκέφτομαι, ακόμα δεν ξέρουμε τους κανόνες. Ποιος νοιάζεται? Πρέπει μόνο να νικήσουμε, να τους κατατροπώσουμε. Για να φτάσεις στους τελικούς πρέπει να δώσεις 3 μάχες. Εμπροστοφυλακή, υπαρχηγός και αρχηγός. Ποιος θα διαγωνιστεί με ποια σειρά εξαρτάται από κάθε ομάδα. Η πρώτη ομάδα που κερδίζει 2 αγώνες νικάει. Δεν ακούγεται άσχημα. Εύκολο. Όπως είπα, πρέπει να τις κερδίσουμε όλες. Στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, αν χάσεις, βγαίνεις εκτός. Τέλος. Τελείωσες. Η Wang Huzong είναι δυνατή. Βασίζομαι πάνω σας να μην χάσετε στον πρώτο γύρο. Καταλάβατε? Δεν θα χάσω! Ούτε κι εγώ. Μέχρι να γίνω νούμερο 1 θα κερδίζω και θα συνεχίσω να κερδίζω. Φύγετε τώρα και πηγαίνετε να ασκήσετε. Αυτά για τώρα. Ναι. Προφανώς ο μπαμπάς του Τζίγκα δεν κάνει για μια κανονική καθημερινή δουλειά management. Νομίζω πως έχεις δίκιο. Παιδιά, μήπως πρέπει να επεξεργαστούμε μια στρατηγική για την επόμενη μάχη? Εύκολο. Όπως είπα, πρέπει να κερδίσουμε τους πάντες. Και θα γίνω εγώ αρχηγός. Δεν εξαρτάται από αυτό. Πρέπει να υπολογίσουμε και τις κινήσεις του αντιπάλου, ξέρεις. Ο Τσουμπάσα έχει δίκιο, δεν έχουμε ιδέα με ποια σειρά θα εμφανιστεί η Wang Huzong. Μάλλον ο αρχηγός του, ο Ντασάν, θα είναι επικεφαλής. Πάω στοίχημα. Άστο, μην υποθέτεις τίποτα. Τώρα που το ανέφερες, ποιος είναι ο αρχηγός μας? Εντάξει, θα γίνω εγώ. Μασαμούκε! Δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Τι θες να πεις, υπομέλος? Δεν είμαι το υπομέλος! Είμαι το νούμερο 1 υπομέλος, αυτός είμαι εγώ! Με άλλα λόγια, είσαι το σούπερ υπό μεταξύ άλλων υπό. Εγώ έφυγα. Περίμενε, Γιου. Καλύτερα να σκεφτούμε τι θα κάνουμε με τη μάχη μας. Ναι, και να κάνουμε με ένα αρχηγό. Τέλος πάντων, εντάξει. Αλλά αν οι 2 πρώτοι χάσουν, τότε ο αγώνας τελειώνει και δεν θα έχεις την ευκαιρία να παλέψεις καθόλου. Τι? Εννοείς ότι μπορεί να τελειώσει πριν παλέψω έστω και μία φορά? Τότε δεν θα διαφέρει σε τίποτα από το υπομέλος. Δεν πρέπει να χάσετε, παιδιά. Εντάξει. Μασαμούκε, αν κερδίσουμε και οι 2, τότε και πάλι δεν θα παλέψεις. Τότε θα πρέπει να κερδίσει ο ένας και ο άλλος να χάσει. Σύνελθε, φιλαράκο. Αν θέλεις να παλέψεις, γίνε η εμπροστοφυλακή. Είμαι ο νούμερο 1 Blader. Πρέπει να παλέψω με τον αρχηγό. Πιστεύετε ότι ο Ντασάν θα είναι η εμπροστοφυλακή? Η νίκη στον πρώτο αγώνα κόβει τη φόρα του αντιπάλου. Ίσως η στρατηγική τους είναι να παλέψουν πρώτα οι πιο δυνατοί. Ίσως αυτό να θέλουν να πιστέψουμε. Αν κάτσουμε να το σκεφτούμε όλη μέρα, δεν πρόκειται να αποφασίσουμε ποτέ. Η εμπροστοφυλακή θα είναι ο Τσουμπάσα. Πρέπει να κερδίσεις. Ο υπαρχηγός θα είναι ο Τζίγκα. Εσύ θα χάσεις. Και ως αρχηγός θα το τελειώσω εγώ. Συγγνώμη, αυτό το λες στρατηγική? Έχω μια ιδέα. Θα αγωνιστώ εγώ. Το υπό δεν αγωνίζεται. Εγώ θα φύγω τώρα. Περίμενε. Ελάτε, παιδιά, χαλαρώστε. Η συνάντηση τελείωσε. Πηγαίνετε όλοι να χαλαρώσετε.
Μαντόκα, καλύτερα όχι! Μ' ακούσατε ή όχι? Η συνάντηση τελείωσε! Τελείωσε τώρα! Απίστευτο! Τι? Ο αρχηγός. Εμένα εννοείς? Αχ, όχι. Δεν έχει ξανασυμβεί βοηθός να γίνει αρχηγός. Τέλος πάντων, εγώ πάω μια βολταγιά. Πού πηγαίνεις? Στο ναό Μπέιλιν. Αν δεν ξέρουμε ποιος είναι ο τρίτος Μπλέιντερ, δεν θα καταλάβουμε τη στρατηγική τους, εντάξει? Τα λέμε μετά, γεια! Γιατί τα είπα όλα αυτά? Χαίρομαι που έφτασα, αλλά δεν νομίζω ότι θα μου πουν τόσο εύκολα αυτό που θέλω να μάθω. Ποιος είναι εκεί? Εισβολές! Ένα λεπτό, Μαντόκα. Για τι κάνεις? Τσίγιουν, φαίνεται ότι έχουμε μια εισβολέα εδώ. Αυτό σημαίνει ότι είμαι ανεπιθύμητη. Τι κάνετε με τους ανεπιθύμητους? Καλή ερώτηση, γιατί έχουμε κι άλλον εδώ. Μαντόκα, τι κάνεις εσύ εδώ? Τσίγκα! Εσύ πρώτος! Ήθελα να μάθω ποιος είναι ο τρίτος Μπλέιντερ. Τώρα μπορείς να με συστήσεις. Δεν μπορώ να το κάνω. Γιατί όχι? Είναι μυστικό όπλο? Όχι, καθόλου. Δεν είναι αυτό. Θα σας πω. Δεν έρχεται εδώ. Ελάτε, παιδιά, δοκιμάστε το νόστιμο φαγητό μας. Γιαμ, γιαμ. Τι βλάκες! Τι κακό έχει να γίνω εγώ αρχηγός, Για δες εκεί! Ένα πάρκο μπέι! Αυτό δεν είναι? Ναι! Άσε με να μπω μέσα! Εντάξει. Δεν είσαι από εδώ, έτσι δεν είναι? Δεν θα είμαι καλός μαζί σου επειδή είσαι τουρίστας. Εντάξει, ούτε κι εγώ θα είμαι καλός μαζί σου. Ρίξτε τις βούρες! Ναι, η πρώτη μου νίκη στην Κίνα. Είσαι απίστευτα δυνατός. Λοιπόν, ποιος είναι ο επόμενος? Ρίξτε τις βούρες! Τι νομίζεις ότι κάνεις? Αυτό ήταν τέλειο. Το ξέρω. Είναι εντυπωσιακό, έτσι. Είμαι σίγουρα ο πιο δυνατός Μπλέιντερ, Απίστευτο. Ελάτε, κορίτσια, συνεχίσουμε. Εντάξει. Όχι τόσο γρήγορα, φίλε. Δεν μπορείς να φύγεις τόσο εύκολα. Πρέπει να παλέψεις μαζί μου. Μη φρικάρεις, φίλε. Τα κορίτσια μου ήθελαν να με δουν να γυμνάζω τους Beyblade μίσμου. Γι' αυτό τα λέμε, φίλε. Περίμενε ένα λεπτό. Δεν μπορείς να μπαίνεις μέσα, να πετάς μακριά το striker μου και να φεύγεις. Πρέπει να παλέψουμε στα αλήθεια. Wow, είσαι πολύ ενοχλητικός, μικρέ. Αλήθεια, δεν έχεις ιδέα για το ποιος είμαι, έτσι δεν είναι? Είναι ο Τσαοσίν. Ο Τσαοσίν είναι εδώ. Γεια Wow, χαλαρώστε. Υπάρχει αρκετός Τσαοσίν για όλους. Μήπως είναι κανένα είδωλο της μουσικής στην Κίνα? Δεν το νομίζω. Είναι ο καλύτερος Μπλέιντερ. Είναι μέλος της Wang Huzong. Της Wang Huzong. Για να δω. Αυτό σημαίνει ότι είσαι ο τρίτος Μπλέιντερ της κινέζικης ομάδας, Ναι. Είμαι ο αρχηγός της Ιαπωνίας. Γιατί είμαι ο νούμερο 1 Μπλέιντερ, ο Μασαμού και Καντόγια. Ας παλέψουμε, Τσαοσίν. Όχι, ευχαριστώ, φίλε. Λοιπόν, φαίνεται πως πέρασε η ώρα. Πάμε να πιούμε κάτι δροσερό. Εντάξει, πάμε. Πού πηγαίνεις? Καλό απόγευμα, παιδιά. Κερνάω εγώ. Απίστευτος. Φίλε, μη φρικάρεις. Απλώς μια νίκη εναντίον σου δεν θα έχει κανένα νόημα. Καταλαβαίνεις τι εννοώ? Τι είπες τώρα? Εγώ θα έβγαινα νικητής. Εγώ. Είναι ώρα να χαλαρώσεις. Δεν μπορείς να μου το κάνεις αυτό. Μικρέ, στην ομάδα σου δεν υπάρχει κανείς λίγο πιο χαλαρός από σένα? Συγγνώμη που στο χαλάω, αλλά υπάρχει κάποιος που μισεί να χάνει, ένας πονηρός και ένα κακομαθημένο παιδί. Πλάκα μου κάνεις. Τότε ίσως πρέπει να κάτσεις εδώ και να κάνεις παρέα με τις φίλες μου. Δηλαδή Τσαοσίν δεν θα παλέψεις? Αν ο αντίπαλος είναι άσχετος, τότε μου είναι πολύ βαρετό. Σοβαρά μιλάς? Τι νομίζεις ότι είναι το παγκόσμιο πρωτάθλημα? Τι λες τώρα? Απάντησέ μου. Τι είναι για σένα το Beyblade? Δεν το έχω ξανασκεφτεί, φιλαράκο, αλλά οι στολές είναι καλές και τα κορίτσια με θέλουν. Τι θες να πεις? Αυτό είναι για σένα το Beyblade? Είναι τρομακτικός. Γιατί το παίρνεις τόσο σοβαρά? Δεν είσαι καθόλου Όχι, εντάξει. δεν είμαι. Το Beyblade είναι η σύγκρουση δύο πνευμάτων. Είναι αληθινή μάχη. Δεν σε καταλαβαίνω. Μου ραγίζεις την καρδιά. Κάντε το να σταματήσει τώρα. Όχι, είσαι καλά, Τσαοσίν. Έλα τώρα. Τσαοσίν!
Ντασάν! Ντασάν. Αν θα συμμετέχεις ή όχι θα το αποφασίσει ο αρχηγός. Εγώ! Δεν με νοιάζει αν βαριέσαι ή αν η καρδιά σου πονάει. Θα παλέψεις μαζί του τώρα. Ή μήπως φοβάσαι ότι θα φανείς άσχετος αν χάσεις από αυτόν? Σιγά, εγώ δεν φοβάμαι τίποτα. Τότε μπες μέσα και πάλεψε. Αν δεν το κάνεις θα φαίνεται ότι αποφεύγεις τον αντίπαλό σου. Δεν αποφεύγω κανέναν. Τι θα κάνεις λοιπόν, Τσαοσίν? Εντάξει, καλά. Αλλά αν το κερδίσω, τότε θα με αφήσεις να μην συμμετέχω στο πρωτάθλημα. Αυτό σημαίνει ότι συμφωνείς να παλέψεις μαζί μου? Δεν έχω και άλλη επιλογή, έτσι δεν είναι? Αλλά αυτό το στάδιο δεν είναι καλό για μένα. Το καλύτερο στάδιο για μένα είναι εκεί. Τι εννοείς? Αλήθεια δεν ξέρεις την αληθινή δύναμη του Τσαοσίν? Κανείς δεν έχει δει ποτέ τον Τσαοσίν να παλεύει σκληρά με όλη του τη δύναμη. Τότε πώς κατάφερε να γίνει μέλος της ομάδας? Τσαοσίν! Παρότι δεν έβαλε τα δυνατά του, κατάφερε να κερδίσει τη Μέι Μέι. Τη Μέι Μέι! Έχετε δει τη δύναμη της Μέι Μέι. Αλλά ο Τσαοσίν είναι πολύ πιο δυνατός από μένα! Τέλος πάντων, δεν έχει παλέψει ποτέ με τον Ντασάν ή με μένα. Μάλιστα, δεν έχει πάρει ποτέ καν μέρος σε ομαδική προπόνηση. Είναι απίστευτα δυνατός και έχει ταλέντο. Αλλά εγώ, ο Τσιγιούν, δεν τον εγκρίνω καθόλου, καθόλου. Χρησιμοποιεί αθέμητες τακτικές. Δεν είναι αυτό. Απλώς ο Τσαοσίν είναι! Ο Τσαοσίν είναι! Φιγουρατζής. Δεν θα σπαταλήσεις άλλο το χρόνο μου. Πάμε, Τσαοσίν! Έλα, χαλάρωσε λίγο. Η Παρθένος μου θα στείλει τον μπέι σου στην κόλαση, φίλε. Ζήτω, Τσαοσίν! Είσαι τόσο καλός! Wow, τι φοβερή θέα είναι αυτή! Γι' αυτό ήρθαμε εδώ. Τσουμπάσα, η Μαντόκα είπε να πάμε όλοι κάπου να χαλαρώσουμε. Αλλά η ομάδα δεν είναι ενωμένη, αυτό πιστεύω εγώ. Αυτό πιστεύεις? Βλέπεις, για κοίτα αυτό εδώ. Φαίνεται ότι ο Μασαμούκι είναι εκεί πέρα. Μονομαχή. 3, 2, 1. Ρίξτε! Τις φούρες! Πάμε! Πάμε, Στράικερ! Δεν χρειάζεται να πας πουθενά, Παρθένε. Κουνήσου, Στράικερ! Ανανδριεπίθεση, έτσι. Μην ανησυχείς, θα το φροντίσω εγώ. Παρακολούθησέ με να στέλνω την Παρθένο σου στην άλλη πλευρά του τείχους. Τώρα, πάμε! Λοιπόν που λες, το μπέι σου θα σταματήσει να γυρίζει. Συνέχισε αυτές τις άχρηστες επιθέσεις, φίλε μου, και τελικά θα εξαντλήσεις τη δύναμή σου και θα πέσεις κάτω. Είναι λίγο κρίμα, έτσι? Δεν είναι καλό. Καθόλου καλό! Είναι το χειρότερο! Ένα μυαλό έχετε εσείς! Τι στο καλό! Πριν συμβεί αυτό θα πετάξω έξω την Παρθένο σου! Μην μπαίνεις στον κόπο. Οι επιθέσεις σου ούτε που ακουμπάνε την Παρθένο. Περίμενε! Μη φέρεις, Τσαοσίν! Δεν θα πας πουθενά! Εμπρός, Στράικερ! Πάμε! Σου το είπα! Δεν θα πετύχει, φίλε! Ναι, θα πετύχει! Γιατί θα συνεχίσω να προσπαθώ μέχρι να σε πετύχω! Φαίνεται ότι ο Μασαμούκι περνάει δύσκολες στιγμές. Ναι. Η Παρθένος συνεχώς αλλάζει θέσεις και ταυτόχρονα όμως κρατάει καλή άμυνα. Έτσι όπως πάει θα είναι δύσκολο να καταφέρει να τον χτυπήσει. Δηλαδή, αν συνεχίσει με τα ίδια κόλπα. Πρόσεξα όμως ότι ο Μασαμούκι συχνά αλλάζει ξαφνικά τις κινήσεις του στη μέση της μάχης. Σκέφτεται ποτέ αυτός? Δεν ξέρω, ίσως είναι στη φύση του. Ό,τι κι αν συμβεί, εγώ θα σε χτυπήσω! Βαρέθηκα να σου λέω ότι είναι ανούσιο. Κι εγώ βαρέθηκα να σ' ακούω! Εμπρός, Στράικερ! Είδες τι σου είπα! Είδα. Αλλά μια επίθεση τέτοιας δύναμης... Τώρα κάνουμε δουλειά! Πώς σου φάνηκε αυτό? Μα δεν μου έκανε τίποτα! Η επόμενη θα σε αποτελειώσει! Όχι πάλι! Τι έλεγες πριν ότι θα με αποτελειώσει? Τι συνέβη τώρα? Ο τροχός κυκλικής ένωσης της Παρθένου μπορεί και αποκρούει τις επιθέσεις. Αλλά δεν πιστεύω ότι αυτός είναι ο λόγος που αποκρούει τις επιθέσεις του Στράικερ. Τώρα
κατάλαβα. Η κυκλική κίνηση. Ναι. Η Παρθένος κινείται όπως βλέπεις σε κύκλο και αποκρούει τη δύναμη του Striker. Αυτή η κίνηση λέγεται Tai Chi. Striker, κινήσου πιο γρήγορα. Χτύπα την Παρθένο με ό,τι έχεις μέσα σου. Πάμε, πάμε, πάμε. Μανιασμένη αστραπή! Δεν σε έκανα να μην περιστρέφεσαι, ίσως σε στείλω έξω από το στάδιο. Striker, δεν μπορείς να το επιτρέψεις αυτό, σωστά? Ναι! Αυτό ήταν ενοχλητικό. Τι λες να επιτεθείς τώρα αντί να το βάζεις στα πόδια? Ίσως το κάνω επειδή δεν είναι ωραίο να γίνομαι σαν εσένα, φίλε. Εγώ το παίρνω σοβαρά. Δεν θα χάσω ποτέ από κάποιον σαν εσένα. Αν δεν επιτεθείς, τότε θα σου επιτίθεμαι ασταμάτητα. Δεν μπορείς να κάνεις μάχη Beyblade αν το πνεύμα σου δεν έχει πάρει φωτιά, έτσι δεν είναι? Έχω πάρει φωτιά. Όχι, δεν έχεις. Κάνε μου επίθεση. Να πάρω στα σοβαρά το Beyblade αποκλείεται. Σταμάτα να χαζολογάς. Striker! Πάμε! Η Παρθένος μου δεν κατάφερε να αποφύγει την επίθεση. Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό. Τι τρέχει? Γιατί δεν το έχεις τελειώσει ακόμα? Τι? Ντασάν! Αν συνεχίσεις έτσι, σε λίγο θα χάσεις, Τσαοσίν. Δεν θα πνιγώ για να αφήσω αυτόν τον τύπο να μου κλέψει τη λάμψη. Πάμε, Striker! Εντάξει, ερχόμαστε! Ειδική κίνηση! Σπαθί αστραπής! Σου έρχεται! Τι θα κάνεις τώρα? Τι άλλο να κάνω? Θα μείνω χαλαρός και ευδιάθετος όπως πάντα! Παρθένε! Αδαμάντινα χέρια! Για να δω αν αντέχεις τη μέγιστη δύναμή μου! Δεν υπάρχει κάτι που να μην μπορώ να αποκρούσω, φίλε! Μείνε στη θέση σου, Παρθένε! Όχι, Παρθένε! Μασαμούκε! Έλα τώρα! Βάλε τώρα τα δυνατά σου, Striker! Αποκλείεται, Παρθένε! Striker! Όχι! Συνεχίζεις να μου σπάς τα νεύρα και τώρα που τελείωσα. Κέρδισα, εντάξει! Είσαι ευχαριστημένος! Το τουρνουά είναι μεθαύριο! Άρχισε την προπόνηση! Τι είπες? Κάναμε μια συμφωνία! Τσαοσίν! Κέρδισα σήμερα επειδή ήσουν τυχερός! Ένα λάθος βήμα και εσύ με την Παρθένο σου θα κατατροποθείτε! Μου λες ότι θα είχα χάσει! Σε ένα επίσημο στάδιο τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά! Αυτό είναι κάτι που θα έπρεπε να ξέρεις καλύτερα από όλους αν σοβαρευόσουν για ένα λεπτό! Εγώ να σοβαρευτώ? Συγγνώμη, φίλε, αλλά η λέξη σοβαρός δεν είναι στο λεξιλόγιό μου. Καλά. Θα συμμετέχω. Και θα είμαι σοβαρός. Αλλά πρώτα απ' όλα έχω έναν όρο. Τι όρο? Τι συμβαίνει, παιδιά? Γιατί είστε καλυμμένοι με σκόνη? Τζιγκί, ο τρίτος Blader της One Who Zonk χρησιμοποιεί τον Παρθένο. Και χρησιμοποιεί και τεχνικές Tai Chi. Και πώς το ξέρετε αυτό? Επειδή ο Μασαμούκε πάλεψε μαζί του και έχασε. Έχασες! Δεν έγινε για τίποτα. Θα σκουπίσω το πάτωμα όλου του σταδίου με τη μάπα του την επόμενη φορά. Στην αληθινή μάχη θα του δώσω ένα μάθημα. Και αυτό είναι υπόσχεση. Θα το δείτε. Δεν ξέρουμε όμως με ποια σειρά θα τους αντιμετωπίσουμε. Ένα λεπτό, περιμένετε, μας καλούν από τα κεντρικά. Γεια σε όλους, παιδιά, είμαι εγώ. Ναι, ο ένας και μόνο... Ακούστε με, παιδιά. Μόλις λάβαμε τη σειρά με την οποία θα αγωνιστεί η One Who Zonk. Αλήθεια κιόλας? Η εμπροστοφυλακή θα είναι ο Τσαοσίν. Τι? Ο υπαρχηγός τους θα είναι ο Τσιγιούν. Ο αρχηγός θα είναι ο Ντασάν. Επίσης, υπάρχει ένα μήνυμα από τον Τσαοσίν για το Μασαμούκια που είναι πολύ παράξενο. Χικαρού. Ευχαριστώ. Ενοχλητικέ τύπε, μην το βάλεις στα πόδια. Στην αληθινή μάχη θα σε κερδίσω με ηρεμία, ξυπνάδα και δύναμη. Θα πρέπει να τελειώσω γρήγορα τη μάχη γιατί μετά έχω ραντεβού. Ποιος είναι αυτός? Ποιος το βάζει στα πόδια?
Και για ποιο λόγο κανονίζει ραντεβού, τέλος πάντων? Παιδιά, θα γίνω εμπροστοφυλακή. Θα παλέψω με τον Τσαοσίν, εντάξει? Ό,τι πεις. Καμία αντίρρηση. Αν αυτό θέλεις, τότε εντάξει. Εντάξει. Καλύτερα να σοβαρευτείς, Τσαοσίν, για τα καλά.